13 λεπτά οι αυτοκινητόδρομοι δεν θα σκότωναν αρκούδες. Αλλά ποιος έχει 13 λεπτά? Με 13 λεπτά θα ενημερώνονταν περισσότεροι για τα ζώα που απειλούνται. Αλλά ποιος έχει 13 λεπτά? Με 13 λεπτά τα δάση μας θα ήταν πιο υγιή. Αλλά ποιος έχει 13 λεπτά? Μήπως έχεις εσύ? Βοήθησε τον Αρκτούρο να μάχεται για ένα καλύτερο περιβάλλον.